Όταν μιλάω για ταχύτητα έχω μεγάλο στόμα. Ποντάρω τα λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα. Και χρώμα τρως ακόμα καρμπιλατερά σου έχω πόβα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντρα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δίχως τα φώτα. Μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά τον αντίπαλο να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα. Για να πάρουν ένα για μάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε πιέλα στρώσω. Πάνω στην αποβάθρα και στη θάλασσα δώσω. Σκοτώστρα, κοντανίες R500. Σύγχρονο μοτέρ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή γλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη. Και το τσακάλι στον καράζ δεν περιμένει. Είναι Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκου στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πατινάρει. Ανοίγει πρώτη Δευτέρα, τρίτη στη ταμπουρή. Κάνε στον άγρι μόλι. Κάνε στον άγρι μόλι. Έχεις γονείς που ανησυχούν, το ξέρεις. Νομίζεις πως αυτοί δεν ξέρουν τίποτα. Κι αν δεν ακούς τα υποφέρεις, το ξέρεις. Μάθε το. Ό,τι σ' ανησυχεί, μάθε και γράφε το. Να ξέρεις ότι είναι ένα παραπάνω. Μα πρόσεχε μικρέ αυτή η ζωή. Με αυτά που κάνεις είναι άσχετο. Λοιπόν, άκου δεν είναι μαμά σου, ούτε ο μπαμπάς σου στο κάτω-κάτω. Πέρασα όλα αυτά με άφησαν πίσω. Με κούρασαν, με γέρασαν. Κοίταμε τώρα γεμουρά στα πρόθυρα αυτοκτονίας για βρει. Το είχα κάνει αν δεν ήμουν εσύ. Κοίταμε το πάθεις εσύ. Κι αν είσαι αγόρι, θα διαλέξεις να πίνεις. Να πουλάς για να γίνεις. Να ξεπουλάς για να γίνεις. Κι αν επιμένεις, σιγά σύντομα θα σβήνεις εύκολα. Σου δίνω γνώση για να νιώσεις εύκολα. Ξεκόλα εύκολα. Αν είσαι εγκόμενα από αυτά που κάνεις, αυτά που θα σου πω είναι επόμενα. Είσαι μικρή, το μυαλό σου δεν φτάνει. Κοίτα να φέρεσαι φρόνημα. Πορνεία, ναρκωτικά και έσχος μόνο. Δεν παράτησες ότι σου κάθεσαι στον δρόμο. Αυτά θα βρεις μόνο και πολύ πόνο. Είναι ο ρυθμός στο φως.